υπερήφανοι και ιδιαίτερα χαρούμενοι που η εταιρεία Εμφιάλωσης Νερού Δύρφης στηρίζει ως μεγάλος χορηγός για μία ακόμα χρονιά το Δύρφης Trail Run. Φέτος, μέσα από το φυσικό μεταλλικό νερό Δέλφη, στηρίζουμε έμπρακτα κάθε συμμετέχοντα, προσφέροντάς του την απαραίτητη ενυδάτωση. Η εταιρεία Δύρφης με το Δέλφη έχει έδρα εδώ και είναι πολύ ωραίο που στηρίζει αυτούς τους αγώνες και αυτές τις διοργανώσεις.